Σας πεθύμισα ρε πολύ, ρε. Εκεί στην Ξενιτιά, άσχημα. Το ψωμί της Ξενιτιάς. Άσχημα έξω, πολύ άσχημα. Αλλά και εδώ δεν περάσετε καλύτερα από ό,τι έμαθα. Λοιπόν, το όλα δικά σου μάτια μου, να το πω έτσι. Το μήνα το είπαμε. Πού ήσουνα? Όλα δικά σου μάτια, τι τόνο. Τόνο. Αυτό, χτύπησες και τατουάζ. Χτύπησες στον δρόμο, χτύπησες. Νίσταξες άστρομου, φεγγάρι μου, στην αγκαλιά μου αποκοιμήσου. Συγκολμήσες ήλιο από βροχάρι μου. Πάμε το γέλιο μου, δεν κλείσου. Όλα δικά σου μάτια μου κι ο πόνος σου δίχως μου. Το θυμόμαστε την ώρα. Είδαν πολλά στις γειτονιές του κόσμου. Εσύ τι έχεις να πεις τώρα? Ερώτησα να πάει γελιά.